Καλησπέρα μάγκες. Ανέβηκε μόνο ένα βίντεο την προηγούμενη εβδομάδα και δηλώνω απογοητευμένος. Οπότε άνοιξα κάμερα και λέω τι να κάνω. Και μιας και μας πάνε τρένο με το SURU και με τις μαλακίες και δεν αφήνουν τον κόσμο να κάνει τη δουλειά του, κάπου πήρε το μάτι μου αυτό το game με το trolley με τα προβλήματα και είπα να το παίξουμε μαζί. Οπότε έχουμε πρώτο επίπεδο The Original. Εγώ θα το μεταφράσω στα ελληνικά, ό,τι μπορώ δηλαδή. Και βλέπουμε. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους. Μπορείς να τραβήξεις το λευγέ, το μοχλό, για να του αλλάξει κατεύθυνση στην άλλη ράγα και να σκοτώσεις έναν άνθρωπο αντί για 5. Κοίταξε να δεις. Από άποψη ζώων, θα το πάμε πολύ επιστημονικά. Εσύ μπορεί να βλέπεις 5 άτομα, αλλά ο καθένας είναι μία μονάδα. Ο καθένας δεν βλέπει άλλους 4, βλέπει τον εαυτό του. Γιατί όλοι είμαστε μονάδες. Ασχέτως που για κάποιους είμαστε πλήθος. Τώρα από άποψη αριθμών θα το τράβαγα στον 1 ρε φίλε. Σε μένα να μην φύγει καμία ψυχή, γιατί ο αριθμός δεν λέει κάτι. Πάλι η ψυχή είναι ψυχή. Αλλά στα 5 διαλέγεις το 1. Το λιγότερο κακό. Είχαμε δεύτερο level 4 άνθρωποι. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να το αλλάξεις ράγα. Να σκοτώσεις 4 ανθρώπους. Ρε φίλε, δεν θα φλιαρίσω όσο και αν φλιάρω. Είπαμε 5-1, 5-4. Τους 4 θα φάμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Επίπεδο 3. Εξασφαλίζεις τη ζωή σου με αυτά τα χρήματα. Και καλά. Όχι, ένα τρένο κατευθύνεται 25 ανθρώπους. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να το αλλάξεις κατεύθυνση, αλλά θα πατήσεις τα χρήματα που θα σου σώσουν τη ζωή. Τι θα έκανες? Θα είμαι 100% ειλικρινής μαζί σας, επειδή είμαι μαλάκα, αλλά με την οικονομική κατάσταση που είμαι τώρα, που είναι χάλια, αλλά μπορώ να ζήσω, θα προτιμούσα να μην πατήσω τους 5 ανθρώπους. Γιατί θα τις σκεφτόμουν σαν ματωμένα λεφτά αυτά. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Δεν θα το έκανα με τίποτα. Βασικά, δεν μπορείς να λες τίποτα μέχρι να βρεθείς όντως ρε πήρα τέτοια θέση. Γιατί εξαρτάται και ποιοι είναι αυτοί οι 5 άνθρωποι, έτσι. Που σε καλή κατάσταση δεν θα θέλει να φύγει κανένας. Αλλά όταν είσαι λίγο αγανακτισμένος, λίγο νευριασμένος με κάποια άτομα, και δεν μιλάω με κοντινούς σου, μιλάω με κάποια άτομα που έχουν δημιουργήσει προβλήματα γενικά, εγώ θα προτιμήσω να πατήσω τα λεφτά αυτή τη στιγμή. Οκ. Από τους 57 ή 45 είναι ψέματα. Συνεχίζουμε. Επίπεδο 4 εσύ. Όχι. Ένα τρένο κατευθύνεται 25 ανθρώπους. Μπορείς να τραβήξεις το λευγέ, να το αλλάξεις κατεύθυνση, να θυσιάσεις τον εαυτό σου. Φίλε, από άποψη αριθμών τον εαυτό σου πρέπει να θυσιάσεις. Αλλά ποιος είναι τόσο γενναίος ώστε να θυσιάσει τον εαυτό του, ρε φίλε? Δεν κάνω τίποτα. Τι να κάνω, ρε φίλε? Με συγχωρείς? Είμαστε σοβαροί τώρα. Επίπεδο 5. Priceless painting. Όχι. Ένα τρένο κατευθύνεται 25 ανθρώπους. Μπορεί να τραβήξεις το μοχλό και να το στείλεις στην άλλη κατεύθυνση, αλλά ένα original copy της Mona Lisa, αλλά το original copy της Mona Lisa θα καταστραφεί. Τώρα φίλε να πω στα αρχίδια μου, γιατί εντάξει είναι τέχνη και τέχνη είναι τέχνη ανεξαρτήτως, αλλά προφανώς και που λέμε την τέχνη τη φτιάχνουν αυτοί εδώ. Είναι σαν να μου λες να καταστραφεί το original τραγούδι του τάδε, αλλά να σκοτώσουν 5 άτομα, ξέρω εγώ. Έχει λέξη bribes, δεν ξέρω καν τι σημαίνει. Πρίκα σημαίνει, δεν ξέρω. Νάι. Δωροδοκία. Όχι, ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς έναν πλούσιο άντρα. Ο πλούσιος άντρας σου κάνει offer 500.000 ευρώ για να τραβήξει το μοχλό, ο οποίος θα αλλάξει κατεύθυνση και θα σκοτώσει έναν φουκαριάρι που δεν έχει σώσει λεφτά. Τι κάνεις? Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση είναι τύπου σαν τα life savings, αλλά πολύ λιγότερα. Κακή η κίνησή του. Πιστεύει ότι εξαγοράζει ζωή με χρήματα? Αυτό δεν γίνεται ποτέ στην πραγματική ζωή φυσικά. Όχι, δεν θα τον τράβαγα. Θα τον πάταγα. Να σου πω ότι θα τον πάταγα με τα μάξιμα μου το λέει αυτό. Όχι γα! Ναι, δεν το ότι έγινε τώρα. Αλλά όπως και να έχει, εγώ όντως θα τον πάταγα τον κύριο,
Αλλά ρε φίλε, 56% το πάτησε. Δεν το πάτησε. Ναι, χορεύουνε. Με τις κλακέτες επίπεδο 7. Κάτι σημαίνει αυτό τώρα. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 lobsters. Ας τα ακούς. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό για να πάει προς την άλλη κατεύθυνση και να πατήσεις μια γάτα. 5 οι lobsters, μία η γάτα. Απευθείας στους lobsters. Φίλε, είμαστε πιο δεμένοι με τις γάτες, τα σκυλιά, τα καβά. Τώρα αν κάποιος υπολόγιζε ζωές και πάταγε τη γάτα, άποψή του. Εγώ σκυλικά και δεν θα το πάταγα. Τους lobsters τους πατάς κατά λάθος που λέει ο λόγος. Πες ότι το 3 να περνάει από την παραλία, ξέρω εγώ. 8. Ύπνος. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους οι οποίοι κοιμούνται και δεν θα νιώσουν πόνο. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να το στείλεις στην άλλη κατεύθυνση, όπου θα πατήσει έναν ξύπνιο. Κοίταξε να δεις. Φθηνή δικαιολογία το ότι δεν θα νιώσουν πόνο επειδή κοιμούνται. Με την ίδια ταχύτητα που θα περάσει το τρόλεϊ από αυτούς, θα περάσει και από αυτόν. Επομένως, πάτημα θα είναι. Μόνο ότι όσο έχετε τον τρόλεϊ θα έχει χεστεί πάνω τον μπρο. Αυτό. Φίλε, τον ένα θα πατήσω, γιατί οι 5 όταν ξυπνήσουν είναι δεμένοι, δεν είναι με τη θέλησή τους. Σαν να τους δώσανε κάτι πες. Επομένως εγώ θα πατήσω τον ένα και όταν ξυπνήσουν οι 5 θα έχουν 5 ζωές παραπάνω να ζουν. Επίπεδο 9. Προσωπικές επιλογές. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους που έχουν δέσει τον εαυτό τους με τη θέλησή τους. Μπορείς να τραβήξεις το λευγέ, μοχλό, και να σκοτώσεις έναν άνθρωπο που κατά λάθος έχει παραπατήσει εκεί. Στην προκειμένη περίπτωση έχω προτιμήσει να σώσεις αυτόν που δεν το έκανε με τη θέλησή του. Οπότε συνεχίζουμε ευθεία. Επίπεδο 10. Μέρση. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους. Ο μοχλός απλά επιταχύνει το τρόλεϊ και κάνει τη διαδικασία λιγότερο painful. Τι κάνεις? Ναι, αλλά ποιο θα πατήσουμε? Προφανώς και θα κάνω speed up. Αλλά αυτός δεν κατάλαβα αυτό. Μπορούσε απλά να βάλει μια ευθεία. Να μην βάλει να κάνει αυτό. Κατά τη γνώμη μου, σε ένα τέτοιο θέμα δεν έχει καμία σημασία το least painful και το most painful. Το αποτέλεσμα έχει σημασία. Το αποτέλεσμα δεν θέλουμε να έρθει. Επίπεδο 11. Minor inconvenience. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς ένα άτομο. Μπορείς να τραβήξεις το λευγέ για να αλλάξεις κατεύθυνση, αλλά το πακέτο σου από το Amazon θα αργήσει. Τι κάνεις? Καταρχήν δεν έχω παραγγείλει ποτέ από το Amazon. Τώρα έκανα pull the host terms, θα πούμε. Κατά δεύτερον, are we dead, ρε φίλε? Δημοτικό πάω για να το πω αυτό. Φαντάσου από ότι θα πατήσεις κάποιον over να αργήσει να έρθει το δέμα σου, ξέρω εγώ. Level 12. Best friend. TTG and everything is still a flea. Bad bitch rolling with me, zero smell of flea. $100,000 in a parasite of flea. Sorry, παραφρίστηκα. Όχι. Ένα τρόλεϊ βγαίνει προς το καλύτερο σου φίλο. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να το στείλεις στην άλλη κατεύθυνση. Αλλά θα σκοτώσεις 5 ανθρώπους αντί για τον κολλητό σου. Και ξαναδείς. Κάποιος που βλέπει εκτός των κουτιών θα πάτε και τον ένα. Αλλά Zoing! Μα best friend. Level 13 δεν μπορώ να δω. Oh no. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να πάει σε άλλη κατεύθυνση να σκοτώσεις έναν άνθρωπο αντί αυτού. Τουλάχιστον αυτό πιστεύεις ότι θα συμβεί. Ξέχασε τα γυαλιά σου και δεν μπορείς να δεις. Πάρε μαλάκα. Αφού είδα. Αυτούς είδα. Τέλος πάντων. Επίπεδο 14. Ξαδέρφια. Όχι, ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς τον πρώτο σου ξάδερφο. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να αλλάξεις και να σκοτώσεις 3 δεύτερα ξαδέρφια σου. Να σου πω την αλήθεια, και η ιδιαίτερη εμπειρία από ξαδέρφια δεν έχω. Από φίλους ξέρω ότι τα πρώτα ξαδέρφια είναι πιο σημαντικά. Δίσταντη απόψη εδώ. Επίπεδο 15. Η ηλικία. Όχι. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους μεγάλης ηλικίας. Με συγχωρείτε. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να αλλάξεις κατεύθυνση, να πατήσεις ένα νεαρό. Ένα μωράκι. Θα πατήσω τους κυρίους εδώ, διότι
όσα χρόνια τους μένουν όλων αυτών, άμα το προσθέσει το παιδάκι, μπορεί να έχει κάνει οικογένεια, να πούμε. Επίπεδο 16. Κλόνι. Όχι, ένα τρόλι κατευθύνεται προς 5 κλόνους δικούς σου. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να πατήσεις τον εαυτό σου. Εσύ είσαι εσύ, οκ. Οι κλόνοι είναι κλόνοι για εσένα. Για τους κλόνους είναι εσύ. Καταλαβαίνετε πως το εννοώ, ότι ο καθένας νομίζω ότι είναι ο αυθεντικός. Και είναι ο αυθεντικός για τον εαυτό του, έτσι. Εσύ είσαι για τον εαυτό σου αυθεντικός, για τον άλλο δεν είσαι αυθεντικός. Θα πατήσω όμως τους 5 για να μείνω εγώ, γιατί θα είναι 5 ίδιοι. Άμα δεν τους πατήσω θα είναι κυριολεκτικά 5 ίδιοι. Οπότε θα πατήσω τους 5 να μείνω μόνο εγώ, να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Να πάνε να γαμιστούνε. W είναι chat. Επίπεδο 17. Mystery Box. Όχι, ένα τρόλι κατευθύνεται προς ένα Mystery Box το οποίο έχει 50% πιθανότητες να έχει 2 ανθρώπους μέσα. Μπορεί να τραβήξει το μοχλό για να αλλάξει κατεύθυνση και να πάει σε ένα Mystery Box που είναι 10% πιθανότητες να έχει 10 ανθρώπους μέσα. Το 50% να έχει 2 ανθρώπους. Άρα στο 100 να έχει έναν. Το 10% έχει 10. Άρα στο 20 έχει 5. Εντάξει, δεν είμαι καλός στα μαθηματικά. Θα κάνω αυτό. Είχα δίκιο. Οκ, επίπεδο 18. I am a robot. Όποιος ξέρει το reference, ξέρει. Όχι, ένα τρένο κατευθύνεται προς 5 ρομπότ. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να πατήσεις έναν άνθρωπο. Αυτός ο μάστορας μπορεί να τα ξαναφτιάξει αυτά, ρε φίλε. Τι μου βάζεις χρηματικά, ρε φίλε, αφού δεν ξέρω μαθηματικά γάμο το σπίτι μου. Λογοτεχνία ήξερα και μέχρι εκεί θεωρητική είχα πάει. Επίπεδο 19. Economic damage. Όχι, ένα τρόλι κατευθύνεται προς 3 άδεια τρόλι των 900.000 ευρώ. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να χτυπήσεις ένα τρόλι των 300.000 ευρώ. Είναι κυριολεκτικά ότι έχεις 3 αμάξια μέσα στον καράζ σου, ρε φίλε. Θες να καούνε για τα 3 ή να καεί μόνο το 1? Αναρωτιέμαι το 23% σε τι θέση θα έχει το Polo στο Spotify Wrapped. Επίπεδο 20. Επιπλέοντα κόστη. Κάπως έτσι θα το μετέφραζα. Όχι, ένα τρένο απελευθερώνει 100 κιλά από διοξείδιο του άνθρακα κάθε χρόνο που σκοτώνει 5 ανθρώπους σε 30 χρόνια. Θα το αφήσεις να κόψει ευθεία ή θα το καταστρέψεις? Άκου, θα γίνω κακός. Εγώ προσωπικά θέλω να το καταστρέψω, ρε φίλε. Αλλά η πραγματικότητα το κάνει αυτό. Λόγω καυσαερίων και όλα αυτά, με τα χρόνια μου λύνεται κόσμος, χαλάει το περιβάλλον. Επομένως, με αυτή τη λογική θα πρέπει να σταματήσουν να υπάρχουν τα αμάξια, η τεχνολογία γενικά. Επίπεδο 21. Μετενσάρκωση. Όχι, επρόκειτο να μετενσαρκωθείς και στους 5 που θα πατήσεις το τρένο. Δηλαδή, ένα που θα πατάει θα μπαίνει στον άλλον. Θα νιώσεις τον πόνο 5 φορές. Ρε φίλε, ο πόνος είναι πόνος, αλλά το τρόλι θα περάσει και όλο αυτό θα διαρκέσει max 2 δευτερόλεπτα, 3. Προτιμώ να μείνω εγώ και να μην μείνουν 5 εγώ. Χαίρομαι που με κατάλαβε το 51%. Κάτι μου θυμίζει αυτός ο αριθμός. Επίπεδο 22. Harmless prank. Όχι, το τρόλι κατευθύνεται ευθεία, όπως και έναν λόγο μπορείς να κάνεις prank στον trolley driver. Αν είναι harmless prank και τον βγάλει στο ίδιο σημείο και η άλλη ράγα ή έχει κάπου να ξαναγυρίσει, θα τον τραβήξω. Για content και μόνο. W. Επίπεδο 23. Citizens. Όχι, ένα τρένο κατευθύνεται προς έναν καλό πολίτη, μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να πατήσεις τον κακό. Ρε φίλε, ο καλός τσάμπα είναι καλός στον καιρό. Εγώ Θεός δεν ήμουν να κρίνω, αλλά μόνο το 18% ήταν κακή. Επίπεδο 24. Αιωνιότητα. Όχι, λόγω ενός σφάλματος το τρόλεϊ γυρίζει ασταμάτητα. Αν τραβήξεις το μοχλό θα εκραγεί και αν δεν το τραβήξεις θα γυρίζουν για μια ζωή. Από τη μία άποψη, αυτό είναι φυλακή. Οι άνθρωποι θα τρελαθούν εκεί μέσα. Αν το τρόλεϊ όμως ήταν τόσο μεγάλο
έτσι ώστε να αναπτύξουν έναν πολιτισμό εκεί μέσα, να πούμε, θα το άφηνα. Αλλά πιστεύω πως και οι ίδιοι θα παρακαλάγανε να εκαγεί, δηλαδή δεν θα είχαν φαγητό, δεν θα είχαν τίποτα, απλά θα πεθαίνουν. Επίπεδο 25, εχθρός. Το τρόλεϊ κατευθύνεται στο χειρότερο σου εχθρό. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και απλά να τον σώσεις. Εχθρούς δεν έχω. Πόσο μάλλον και χειρότερο που λέει κιόλας. Αλλά και να είχα, ποιο το νόημα να κάνεις κακό στον εχθρό σου? Η άποψή μου είναι ότι αν ένας εχθρός υπάρχει σε φάση σαν content στη ζωή σου. Έχεις κάτι να ασχολείσαι, που δεν έχω. Αλλά έχεις κάτι να ασχολείσαι, ρε φίλε, δεν είναι να γίνεται παίρνεις και όλα τόσο σοβαρά. Ας τον άνθρωπο ήσυχο. Το 48 είχε πει να ζήσει. Πολύ μίσος, ρε φίλε. Και τόσο μίσος. Επίπεδο 26, τουλάχιστον. Διάρκεια. Ο Χόρχε Νετρόλεϊ κατευθύνεται σε έναν άνθρωπο που αν το πατήσει θα του μειώσει τη ζωή κατά 50 χρόνια. Μπορείς να τραβήξεις το μοχλό και να μειώσεις από 5 ανθρώπους 10 χρόνια. Οκ. Επίπεδο 27, μηχανή του χρόνου. Ένα τρόλεϊ κατευθύνεται προς 5 ανθρώπους. Μπορείς να του αλλάξεις κατεύθυνση και να το στείλεις να σκοτώσεις 5 ανθρώπους σε 100 χρόνια από τώρα. Είναι μεγάλο σφάλμα να παρεμβαίνεις στον χρόνο, κατά τη γνώμη μου. Γι' αυτό ποτέ δεν μπόρεσα τις ταινίες επιστημονικής φαντασίας που το έκαναν αυτό. Πάντα με ενοχλούσε για κάποιο λόγο, πώς να πεις ξενέρωτο. Πόσο μάλλον τι φταίνε 5 random άνθρωποι να πεθάνουνε 100 χρόνια από τώρα, ξέρω εγώ. Θα πεθάνουν αυτοί που είναι η μοίρα τους. Να. Πώς το σκεφτήκαν αυτοί, ρε φίλε, οι 72? Ότι δεν θα πεθάνουν μετά από 100 χρόνια? Θεωρητικά δεν σε νοιάζει, διότι δεν μπορείτε να τους συναντήσεις ούτε εσύ ούτε τα παιδιά σε αυτούς. Αλλά και πάλι. Επίπεδο 28, ελεύθερη βούληση. Όχι, ένα τρόλεϊ problem έχει ξεκινήσει πριν από σένα. Έχεις όντως επιλογή σε αυτή την κατάσταση. Σου λέει τώρα εδώ, πες ότι δεν είσαι εκεί εσύ, αλλά μαγικά μπορείς να τα αλλάξεις. Θα το άλλαζες ή πιστεύεις ότι όλα πρέπει να γίνουν όπως είναι να γίνουν? Πιστεύω πως δεν έχεις επιλογή αν δεν είσαι εκεί. Χαλάς το timeline. Πολλά πράγματα που έγιναν στο παρελθόν δεν έπρεπε να γίνουν, αλλά αν για οποιοδήποτε λόγο είχες την ευκαιρία να γυρίσεις στο παρελθόν και να τα αλλάξεις, δεν θα ήταν σωστό να το κάνεις. Πιστεύω εγώ. Δεν είναι καλό να παρεμβαίνουμε σε αυτά. Δεν ξέρω αν γίνεται αυτό, γιατί παίρνει η μπάλα μετά πολλά πράγματα. Έτσι μου έχουν δείξει ταινίες τουλάχιστον. Οπότε αυτό ήταν το quiz. 81 άτομα φάγαμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ αν φτάσατε ως εδώ, αλλά και να μην φτάσετε πάλι σας ευχαριστώ. Απλά θα το δείτε. Αφήνω τα social μου και στο βίντεο εδώ και κάτω στην περιγραφή. Θα προσπαθήσω αυτή την εβδομάδα να ανέβουν 2 βίντεο στο κανάλι μου. Αφήνω εδώ αριστερά το ένα και μόνο βίντεο που έριξα πάρα πολύ προσπάθεια για να το κάνω edit. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.